Καλησπέρα σας, κύριε Κοσμήτορα, κύριε Πρόεδρε του Τμήματος Φιλοσοφίας, αγαπητοί καθηγητές, αγαπητοί συνάδελφοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Ονομάζομαι Δήμητρα Δουμένη, είμαι απόφοιτος του Τμήματος Φιλοσοφίας, κάτοχος πτυχίων Αρμονίας, Αντίστοιξης και Διπλώματος Μονοδείας από το ΟΔΥΟ Αθηνών, ενώ αυτή τη στιγμή φέρω την ακαδημαϊκή ιδιότητα ερευνητικής υποτρόφου, ειδικευόμενης στον τρίτο κύκλο ανώτατων σπουδών, Third Level Postgraduate Specialist, της Accademia di Musica Pinerolo Torino, πρόγραμμα το οποίο πραγματοποιείται υπό την αιγίδα του Ιδρύματος Λουτσιάνο Παβαρότη με καθηγητές τους σπουδαίους λυρικούς τραγουδιστές Μαρτσέλο Άλβαρες, Φιορέντσα Τσέντολινς και Αμπρότσιο Μαέστρη. Η αλήθεια είναι πως δεν μπορώ να εντοπίσω το πότε ακριβώς ξεκίνησε η αγάπη μου για την όπερα. Μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου σε ηλικία 8 ετών να δηλώνει πως θα γίνει τραγουδίστρια όπερας όταν θα μεγαλώσει. Ήταν μάλλον κάποια έκλαμψη ή ανάμνηση. Κάπως έτσι πλατωνικά μπορώ να εξηγήσω αυτή μου την ανάγκη, ως ένα ξύπνημα της αιώνας ψυχής μέσα στο μικρό και ισχνό σώμα μου. Έτσι ξεκίνησε ένα ταξίδι μακροχρόνιων σπουδών και αφοσίωσης στο στόχο μου. Όσο μεγάλωνα όμως και πλησίαζα στην ηλικία αποφοίτησης από το μουσικό σχολείο, όλο και συνειδητοποιούσα πως ποτέ δεν θα μπορούσα να γίνω μια ολοκληρωμένη καλλιτέχνης, αν πρώτα δεν γινόμουν ένας σφαιρικός και καλλιεργημένος άνθρωπος. Και αυτό θα μπορούσε, κατά τη γνώμη μου, να επιτευχθεί μόνο μέσα από την καλλιέργεια της ψυχής μου. Η λατρεία μου για τη λογοτεχνία και τη συγγραφή δημιούργησε μέσα μου την ιδέα του καλλιτέχνη, πριν καν ακόμη γνωρίσω τι θα πει αυτό, παρά μόνο το κατήχα αφηρημένα μέσα μου σαν διαίσθηση, ως θεραπευτή της ψυχής, ο οποίος οφείλει να γνωρίζει τις λεπτές αποχρώσεις της ανθρώπινης ύπαρξης με στόχο να την υγιάνει και ανυψώσει. Πράγματι, λίγα χρόνια μετά, ο αγαπητός και παρόν πρόεδρος του τμήματος κ. Γιώργος Στήρης θα επιβεβαίωνε την παραπάνω μου διαίσθηση μέσα από τις παρεδόσεις του για τον Μαρτσίλιο Φιτσίνο, στο μάθημα της αναγεννησιακής φιλοσοφίας. Τη μαγική ικανότητα που έχει η μουσική να διεισδύει μέσα στο σώμα και να επηρεάζει, θεραπεύει το ανθρώπινο πνεύμα. Μάλιστα, η ανθρώπινη φωνή του εκτελεστή θεραπευτή υπερέχει θεραπευτικής ικανότητας οποιοδήποτε άλλο κατασκευασμένου μουσικού οργάνου, καθώς αποτελείται από την ανάσα, η οποία μεταφέρει το θεϊκής ρίζας ανθρώπινο πνεύμα του πομπού καλλιτέχνη, επαναφέροντας την αρμονία στο ταλανισμένο ασθενικό πνεύμα του δέκτη ασθενή. Αυτό φυσικά προϋποθέτει το γεγονός πως η ψυχή και το πνεύμα του εκτελεστή καλλιτέχνη χαίρουν άκρας ψυχικής και πνευματικής υγείας. Εμπνεόμενη λοιπόν από τα ελάχιστα τότε αναγνώσματά μου σχετικά με την Ιταλική αναγέννηση και την ένδοξη δική μας αρχαιότητα, οραματίστηκα σχεδόν αφελώς, καθώς δεν γνώριζα τη δυσκολία του εγχειρήματος, τον εαυτό μου ως έναν πολυσχηδή και σφαιρικό homo universalis. Ποιος όμως θα ήταν ο τρόπος για να το πραγματοποιήσω αυτό? Η πρώτη μου επαφή με τη φιλοσοφία ήταν μέσα από τα κείμενα του Πλάτωνα και πιο συγκεκριμένα το αριστούργημά του Πολιτεία. Στον πλατωνικό λόγο βρήκα το φάρμακο, τον τρόπο με τον οποίο θα καλλιεργούσα την ψυχή μου. Με άλλα λόγια, βρήκα την πρακτική άσκηση της φιλοσοφίας. Ήταν ένας έρωτας και ραυνοβόλος αυτός με τον Πλάτωνα. Ένας τέτοιος αιθέριος έρωτας με κατέκλυσε. Ένας ασφαλής, άκρος λογικά επιβεβαιωμένος έρωτας που αποζητούσε την ιδέα του κάλους, όπως περιγράφεται από τον φιλόσοφο στο έργο Συμπόσιο, ταιριάζει απόλυτα στην εθεροβάμωνα ιδιοσυγκρασία του τότε έφηβου εαυτού μου, που θεωρούσε πως κάθε τι υλικό είναι ποταπό και άξιο αποστροφής και πως κάθε τι σωματικό αξίζει να αντιμετωπίζεται με απαξία. Σώμα, εστίν, σήμα. Το σώμα είναι ο τάφος της ψυχής, λέει ο πλατωνικός Σωκράτης, στον Φέδωνα, θέλοντας να εκφράσει τους περιορισμούς που θέτει το φθαρτό στόμα στην αθάνατη ψυχή. Ήμουν κι εγώ δέσμια στο δικό μου τάφο, ξέρετε, εκείνον του κηδεμόνα κορμού. Έζευε σαν καλούπι το πρόπλασμα του νεανικού μου σώματος, το οποίο αγκομαχούσε να ανθίσει, αλλά παρέμενε καρτερικά σε σιγή και ύπνο λύθη του εαυτού του. Ένα υπτάμενο κεφάλι μου που επιβεβαίωνε την υποτιθέμενη υπεροχή του έναντι των ενσώματι συνομιλίκων του, μέσα από μια σχετικά ρηχή ανάγνωση της πλατωνικής θεωρίας. Έκλεινα τα μάτια μου, βλέπετε, στο γεγονός πως ακόμη και ο ίδιος ο Πλάτων προέτρεπε τον αναγνώστη να οδηγηθεί στην ιδέα του κάλους σταδιακά, με σημείο εκκίνησης
τον δικό μας φθαρτό κόσμο. Αφού λοιπόν εισήχθη μεταβαίων και κλάδων πρώτη στο τότε τμήμα Φιλοσοφίας Παιδαγωγικής Ψυχολογίας, άρχισα να παρακολουθώ γεμάτη δίψα το κάθε μάθημα, νιώθοντας μια αιμονική διάθεση αμφισβήτησης της κάθε θεωρίας. Η ανάγκη αυτή καταβρόχθησης παραδόσεων και πολλαπλών αναγνωσμάτων οδήγησε μοιραία στο λυκό φως, την αναπόφευκτη κατάρρευση του πλατωνικού ειδόλου. Η διαδικασία αυτή επήλθε ως φυσικό αποτέλεσμα της επαφής μου με τον Αριστοτέλη και φιλοσόφους του 20ου αιώνα όπως ο Bertrand Russell. Η πλατωνική πολιτεία είχε έναν απολυταρχικό χαρακτήρα, ενώ το μεταφυσικό σύστημα των ιδεών πάνω στο οποίο ήταν βασισμένη έμοιαζε περισσότερο με μια αυτοεκπληρούμενη προφητεία που δεν μπορούσε να λειτουργήσει εκτός των συστημάτων που ο ίδιος ο Πλάτων απέρριπτε, όπως τα έλεγε και ο Ζακ Ντεριντα. Μάλιστα, μεγάλη μου απογοήτευση ανακάλυψα πως ο λατρεμένος μου Πλάτων έθετε περιορισμούς σε όλες τις μορφές τέχνης, λογοκρίνοντας ακόμη και τη μουσική. Η κατάρρευση της ιδέας του φιλοσόφου, λοιπόν, και η κατάρρευση της θεωρίας των ιδεών του Πλάτωνος, αυτή η ερωτική απογοήτευση αποτέλεσε για μένα το μεγαλύτερο δώρο που μου προσέφερε η σπουδή μου στο τμήμα Φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών. Με έμαθε να σκέφτομαι, με έμαθε να υπάρχω ως ένα όν αυτόφωτο που δεν δέχεται καμία αυθεντία, όσο σημαντική για την πορεία της ανθρωπότητας κι αν υπήρξε αυτή. Το τμήμα Φιλοσοφίας με ορφάνεψε από τη σκιά της πατρικής φιγούρας. Συνειδητοποίησα πως πρέπει κανείς να σκοτώσει την ιδέα του πατέρα δασκάλου παντογνώστη, αν θέλει να μετατραπεί σε ένα μεγάλο ανθρώπινο αυτί, το οποίο αφουγκράζεται το συνανθρωπό του, στεκόμενο δίπλα του. Αυτή μου η επίπονη συνειδητοποίηση με έκανε να αποτινάξω κάθε είδους πατρονάρισμα και να απελευθερώσω τον εαυτό μου, ανεδημιουργώντας με καθημερινά ως καλλιτέχνη εργοτέχνης. Αυτή μου η ασίγαστη ανάγκη για ευπλαστότητα με έκανε να αναλύω τα έργα των συνθετών και τους ρόλους τους οποίους καλούμε να ερμηνεύσω σήμερα, όχι με μια ματιά μοραλιστικού πλαισίου, μα με μια πνευματική διάβγεια και εγρήγορση που μου επιτρέπει να επεξεργάζομαι και να δημιουργώ. Με τα μεγάλης μου έκπληξης, αυτή μου η ικανότητα εκτιμήθηκε σε μεγάλο βαθμό από τραγουδιστές στρίλους στην Ιταλία, που τώρα έχουν το ρόλο του δασκάλου συνοδοπόρου για μένα. Ένας από τους βασικούς λόγους για τους οποίους επιλέχθηκα στο πρόγραμμα της Ακαδημίας ήταν η ενασχόλησή μου με τη φιλοσοφία, αλλά και η σφαιρική μου παιδεία, καθώς κατά την αγαπητή μου καθηγήτρια Φιωρέντσα Τσέντολινς, η εποχή μας έχει ανάγκη από πολύπλευρα άτομα. Σε αυτό το σημείο θα μπορούσε κάποιος να υποστηρίξει πως μια τραγουδίστρια όπερας δεν έχει απαραίτητα ανάγκη από ένα περίπλοκο θεωρητικό υπόβαθρο, όπως είναι αυτό της μελέτης της φιλοσοφίας. Πράγματι, για να τραγουδήσει κανείς μια τέλεια νότα δεν χρειάζεται κανένα πτυχίο. Θα μου επιτρέψετε να υποστηρίξω όμως πως η ψυχική καλλιέργεια είναι ύψιστη ευθύνη του καλλιτέχνη ως αγωγού διαμεσολαβητή ψυχής και πνεύματος. Ο καλλιτέχνης βιώνει με πάθος την τέχνη του. Είναι ερωτευμένος με αυτήν και με τον εαυτό του. Αν αυτό το πάθος ένας καλλιτέχνης δεν το σμιλέψει με τη δύναμη της απολώνιας σκέψης και της λογικής που η φιλοσοφία θρέφει περισσότερο από κάθε άλλη ενασχόληση, κινδυνεύει να οδηγηθεί σε ένα ναρκισσιστικό παροξισμό, μια διονυσιακή, παραλυρηματική αυτοεπιβεβαίωση και σε μια απομάκρυνση από την έννοια της προσφοράς προς τον άνθρωπο και της μεταλαμπάδευσης ερμηνείας του έργου, όπως το οραματίστηκε ο συνθέτης. Πέφτοντας έτσι, σαν άλλος νάρκισσος, μέσα στα δάκρυα, τα οποία στη συγκεκριμένη περίπτωση προκάλεσε ο αυτοθαυμασμός του. Όταν λοιπόν δειλά ανακοίνωσα στο δάσκαλο συνοδοιπόρο κύριο Στήρη την επιθυμία μου να γίνω τραγουδίστρια όπερας, εντόπισα στα μάτια του εκείνο το πατρικό βλέμμα υπερηφάνειας που τόσο προσπάθησα να ξεχάσω μέσω των σπουδών μου της φιλοσοφίας, το οποίο και αναγνωρίζω σήμερα στα μάτια των δασκάλων συνοδοιπόρων μου στην Ιταλία. Αυτό το βλέμμα το βλέπω στα μάτια της πνευματικής μου οικογένειας, που λέγονται δάσκαλοι, ανάμεσα στους οποίους συμπεριλαμβάνω όλους τους μεγάλους φιλοσόφους, συνθέτες, συγγραφείς, γιατί αυτοί είναι που καλλιέργησαν τη φωνή μου, το πνεύμα μου και την ψυχή μου ως ενότητα. Παραμένω πάντα μαθήτρια σε όλη μου τη ζωή, μαθαίνω σταμάτητα και αυτή μου η συνειδητοποίηση, που είναι πραγματικά τεράστιας αξίας,
Τη χρωστώ στα χρόνια που πέρασα σε αυτόν τον πνευματικό και χωρικό τόπο της Φιλοσοφικής Σχολής Αθηνών. Σας ευχαριστώ πολύ.